Ο Γιάννης Βαρουφάκης, ο οποίος όπως είπαμε είναι ο νέος Γιώργος Καρατζαφέρης, διότι αφού έφυγε από την κεντρική πολιτική σκηνή, απλώς μας λέει τις εμπειρίες του κάθε φορά με λίγα διαφορετικά λόγια. Δηλαδή ακριβώς αυτό το οποίο έκανε ο Γιώργος Καρατζαφέρης και εμένα προσωπικά με ενθουσίαζε. Πήρε τώρα αφορμή τη χαρά με την ιστορία με την ατάκα του Ντάισελμπλουμ και άρχισε να έδωσε μια συνέντευξη ποταμό χθες, μισή ώρα, στην οποία μιλούσε για τις εμπειρίες του με τον Ντάισελμπλουμ. Αλλά είναι πολύ ωραίο που τα αφηγούνται, ρε παιδί μου. Είναι πολύ, πολύ ωραίο αυτό, μένα μου αρέσει. Που λένε ότι πήγα εκείνη τη μέρα και μου είπε ο Πιέρ, ήπιαμε καφέ. Ξέρω εγώ, ναι, είστε σίγουρα καφέ. Μήπως ήπια χυμό, όχι καφέ ήπιαμε. Και γίνεται όλο αυτό το πράγμα που είναι πολύ παραγωγικό, νομίζω. Ο Πιέρ χαλαρώνει, μου λέει σοβαρά. Λέω ναι. Μου λέει θα έχουμε ένα πάρα πολύ εύκολο Eurogroup. Και ο Πιέρ χαλαρώνει. Μάλιστα πήγαμε για ένα καφέ, συζητήσαμε για άλλα πράγματα. Το Eurogroup θα ήταν σε μισή ώρα. Εμένα ξέρετε με ζώναν τα φίδια την ώρα εκείνη. Του λέω είσαι σίγουρος. Ο Ντάισελμπλουμ και ο Ντάισελμπλουμ, ο Σόιμπλε θα συμφωνήσουμε με αυτό το πράγμα. Εδώ έκανε απίστευτες δηλώσεις στο προηγούμενο Eurogroup. Για παράδειγμα ότι οι εκλογές δεν πρέπει ποτέ να αλλάζουν την οικονομική πολιτική μιας χώρας σε πρόγραμμα. Γιατί δεν πρέπει να υπάρχει καμία απολύτως επαναδιαπραγμάτευση ενός μνημονίου. Τότε που του είχα πει ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας θα συμφωνήσει απόλυτα μαζί σου και ότι ούτε αυτοί πιστεύουν ότι οι εκλογές πρέπει να αλλάζουν τίποτα. Και του λέω είσαι σίγουρα. Μου λέει μην έχεις καμία εμβολία. Του λέω πες μου. Δεν παιδί μου είσαι βέβαιος τώρα αυτό. Για να ησυχάσω κι εγώ. Για να πιω τον καφέ μου με την ησυχία μου. Μου λέει κύριε Χάρης, πριν από λίγο συμφάγαμε με την Λαγκάρ, τον Τράκη και τον Ντάισελμπλουμ και συμφωνήσαμε σε αυτό. Ξέρετε, χαλάρωσα με αυτό, ηρέμησα. Λέω η Ανατολή και πραγματικά πιστεύω ότι έγινε. Και μετά? Είναι τώρα 12 παρά. Ακριβώς ξεκινάει το Eurogroup. Και το ξαναθέτω το ερώτημα. Γιατί πραγματικά με ζώνουν τα φίδια. Λέω, είσαι σίγουρος? Μου λέει, έλα εδώ, μου λέει. Πάρα πολύ φιλικά. Παίρνει το χαρτί και πάμε στο γραφείο του Ντάισελμπλουμ. Εντάξει, κάπου εκεί σταματάς. Αλλά δεν είναι πάρα πολύ ωραίο που λέει ο Πιέρ. Ήταν ανήσυχος. Ήπιαμε ένα καφέ. Του λέω ρε παιδί μου, είσαι σίγουρος? Δεν είναι τύπου ρε παιδί μου κορίτσι στο κομμωτήριο. Ξέρω εγώ, έστειλε μήνυμα στον Νίκο. Άρχισα να μου απαντήσει μισή ώρα. Τι να κάνω, τι λες να το στείλω άλλο? Όχι, καλά, μην τολμήσεις. Ρε παιδί μου, ναι, αλλά μήπως. Πότε. Να του πω να βγούμε αύριο. Α, μην είσαι κουλή, α πούμε. Αυτό τελείως κομμωτήριο φάση. Ξέρεις, μπικουτί, μάνι πέντι. Αυτό, Γιάννης Πιέρ. Λοιπόν, και μιλώντας για τους ανεξάρτητους Έλληνες, έχουμε και την εκπρόσωπο τύπου της Μαντελένα Παπαδοπούλου που είχε βγάλει την κορυφαία δήλωση για την μέρα κατά του ρατσισμού και της μυσαλλοδοξίας, στην οποία κατάφερε να πετύχει μια αντιρατσιστική δήλωση με ρατσιστικό περιεχόμενο, στην οποία έλεγε ότι οι Έλληνες δεν είμαστε ρατσιστές γιατί έχουμε πολύ καλό DNA που δεν είναι ρατσιστικό, άρα γι' αυτό δεν είμαστε ρατσιστές. Πάρα πολύ σωστό. Λοιπόν, η κυρία Μαντελένα Παπαδοπούλου μας μίλησε και για τη διαπραγμάτευση. Θες βεβαίως. Μειώσει συντάξεων και μείωση του αφορολόγητου οι ανεξάρτητοι Έλληνες θα ψηφίσουν. Εμείς θα δούμε όλα τα μέτρα, τα όποια μέτρα, αν προκύψουν ποια θα είναι αυτά, συνολικά, και αυτό που αναμένουμε είναι να υπάρχει, να μην βάλλονται ακόμα περισσότερο οι χαμηλές τάξεις και τα μεσαία εισοδήματα. Αυτό θα το δούμε πώς θα εξελιχθεί. Πρώτο σημείο. Δεύτερο, έχουμε πει ότι και μειωθούν οι συντάξεις, οι συνταξιούχοι θα έχουν διπλή μείωση. Και από τις συντάξεις και από το αφορολόγητο. Εμείς είμαστε αυτοί που είχαμε προτείνει ότι θα πρέπει, αν ας πούμε συζητήσουμε θέμα μείωσης του αφορολογήτου, ταυτόχρονα να υπάρχει μια ραγδαία μείωση στον έμφυα, στους φορολογικούς συντελεστές ή στο φόρο των επιχειρήσεων. Αυτό δεν έγινε αποδεκτό από τους εταίρους, αλλά ακόμα δεν έχει. Το έχει αφήσει σαν επιχειρηματολογία αυτό. Δεν το έχουμε από Έχει γίνει πρόοδος από τη στιγμή που ακόμα συζητείται το θέμα της μείωσης του έμφυα. Είναι αποτυχημένη ή πετυχημένη διαπραγμάτευση? Εξαρτάται τι θα γίνει αποδεκτό και τι δεν θα γίνει. Δεν ξέρουμε ακόμα πού θα καταλήξει η διαπραγμάτευση αυτή και δεν μπορούμε να προτρέχουμε. Για συντομία της συζήτησής μας. Σας λέω εγώ ότι θα κάνουν αποδεκτό και τον έμφυα και τη μείωση της επιχειρήσης. Λέω ότι είναι πετυχημένο. Πετυχημένη διαπραγμάτευση. Ας πούμε. Εάν δεν το κάνουν, είναι αποτυχημένοι ή όχι? Μου ζητάτε να πάρω θέση σε μέτρα τα οποία ακόμα δεν έχουν καν αποφασιστεί και τα οποία δεν τα ξέρουμε. Λέω αυτό που μου είπατε που προτείνετε. Εάν αυτό δεν γίνει αποδεκτό, ίσως γίνει αποδεκτό κάτι άλλο. Δεν το ξέρουμε ακόμα αυτό. Αυτή ακριβώς είναι η διαπραγμάτευση που εξελίσσεται. Μάλιστα, ήταν μια διαφωτιστική συζήτηση. Εγώ επιχειρηματολογώ με βάση αυτά που μου είπατε εσείς. Ναι. Και λέω, αυτά που μου είπατε εσείς τα μέτρα, εάν τα πάρετε για χάρη της συντομίας της συζήτησης, σας λέω ότι θα είναι πετυχημένη διαπραγμάτευση. Εάν δεν τα πάρετε αυτά τα μέτρα, θα είναι αποτυχημένη. Εγώ αυτό που είπα είναι ότι θα είναι πετυχημένη εάν δεν πληγούν ακόμη περισσότερο τα χαμηλά και μεσαία εισοδήματα. Είπα ποια είναι η πρόταση δική μας εάν εφαρμοστεί μείωση του αφορολογήτου. Είπα επίσης ότι θα πρέπει να δούμε ποιο θα είναι το αποτέλεσμα και αν θα συμπεριλαμβάνει αυτό το πλαίσιο το οποίο, εν πάση περιπτώσει, συμφωνήθηκε επί της αρχής στο προηγούμενο Eurogroup. Οκ.
Λοιπόν, ήταν πολύ ωραίο όμως, ήταν πάρα πολύ ωραίο και η αρχή της συζήτησης που έκαναν ήταν εξαιρετική. Που μιλούσαν και για την τρομοκρατία, για την Τουρκία, το προσφυγικό, κάπως συνδυάστηκαν πολύ όμορφα. Η Ελλάδα έχει δείξει και με τη στάση που έχουμε της αλληλεγγύης στο προσφυγικό και μεταναστευτικό ότι δεν είναι μια χώρα η οποία είτε επεμβαίνει σε πολέμους όπως κάποτε ο κύριος Βενιζέλος του Πασόκ είχε προτρέψει να επέμβουμε στη Συρία. Δεν επεμβαίνει σε πολέμους και δημιουργεί μάλλον και δίωδο ουσιαστικά και όχι σημείο και χώρα υποδοχής και μόνιμης κατοικίας της Ισλαμικής των προσφύγων και των μεταναστών. Μην θυμηθώ τώρα τις δηλώσεις του κ. Καμένου. Για θα τις κρατήσω. Τότε που είχε πει θα γεμίσουμε την Ευρώπη με τζιχαντιστές. Λοιπόν, ας είχε κάνει μια εκτίμηση, θα έχουμε απαντήσει αυτά όλα. Πέρασαν από εδώ χιλιάδες κόσμου και από αυτό που έχουμε δει είναι ότι πάνω από το 85% έφυγε από τη χώρα. Διέλευσε και έφυγε στους τόπους προορισμού τους. Και επίσης οι τρομοκρατικές επιθέσεις γίνονται από κατοίκους και ανθρώπους οι οποίοι είναι δεύτερης και τρίτης γενιάς μετανάστες, οι οποίοι πήγαν γύρω στους 2.000 κόσμος και πήγαν να πολεμήσει στη Συρία και επέστρεψε. Δεν έχετε απαντήσει τίποτα καταρχάς. Συγγνώμη κιόλας. Καθόλου δεν έχετε απαντήσει. Και δεύτερον, δεν είπε αυτό ο Καμένος. Ο Καμένος είπε συγκεκριμένα ότι αν μας πιέσουν πάρα πολύ θα αναστείλουμε το Δουβλίνο, θα στέλνουμε τόσους πίσω στην Γερμανία και αν ανάμεσά τους είναι και κανένας τζιχαντιστής δεν πειράζει. Αυτή ήταν η ακριβής δήλωση του Καμένου. Έτσι, να τα λέμε. Βέβαια, είχαμε όμως τον κύριο Κατσίκη που είπε: άνθρωπος αναρωτιέται και όλο σου λέει: είναι δυνατό, λέει, έπρεπε. Λέει να τους εμποδίζουμε να μην φεύγουν καν από τη χώρα. Να κάθονται εκεί στη Συρία σκοτώνονται. Έτσι είναι το σύστημα. Είναι και το πατριωτικό αυτό. Είναι και το ποιοτικό, θα έλεγα εγώ.